Τα ακτινίδια είναι γνωστά για την ιδιαίτερη εμφάνισή τους, την καφέ χνουδωτή επιδερμίδα τους, την πράσινη σάρκα με τους μαύρους σπόρους. Έχει ιδιαίτερη γλυκόξινη γεύση που το καθιστά ιδιαίτερα απολαυστικό και δροσιστικό. Η μορφολογία του εδάφους, τόσο στην επιφάνεια όσο και στο υπέδαφος, σε αυτή την περιοχή και στα γύρω μέρη έχει μεγάλη ποικιλία. Το μικροκλίμα της περιοχής, σε συνδυασμό με το υπέδαφος, ευνοεί την παραγωγή του ακτινιδίου με μεγάλα ποσοστά ξηράς ουσίας που το καθιστά ιδιαίτερα εύγευστο και ιδιαίτερα συντηρήσιμο στους αποθηκευτικούς χώρους. Το αποτέλεσμα είναι να ταξιδεύει προς όλο τον κόσμο. Οι παραγωγοί της Ημαθίας φροντίζουν τη γη τους και εργάζονται με πάθος για να παράγουν υψηλής ποιότητας ακτινίδια με σεβασμό προς το περιβάλλον.